Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε, ούτως ώστε να μπορείτε να συνοδεύσετε ένα κομμάτι που είναι γραμμένο σε ρυθμό κουαράτσα. Η κουαράτσα είναι ένας ρυθμός ο οποίος μετριέται σε 4 τέταρτα και χαρακτηριστικό παράδειγμα τραγουδιού που είναι γραμμένο πάνω σε συγκεκριμένο ρυθμό είναι το «Πήραν τα στήθια μου φωτιά» και το «Κάνε κάτι να χάσω το τρένο», το οποίο είναι του Δημήτρη Μητροπάνου. Θα σας δείξω μόνο μία μορφή του, η οποία μορφή είναι ταυτόσιμη με τον μπαγιό. Στην ουσία δηλαδή η κουαράτσα είναι ένα πάρα πολύ γρήγορο μπαγιό. Πάμε να το δούμε. Θα σας το δείξω απλά και μετά θα σας πω την παραλλαγή με τον μπάσο. Λοιπόν, πάμε, ρε μινόρε. 1, 2, 3, 4. Εύκολο, ίδιο με τον μπαγιό, απλά το κάνουμε μια επανάληψη. Αυτό είναι 1 μέτρο κουαράτσας και το επαναλαμβάνουμε για να φτιάξουμε το ρυθμό. Τώρα, επειδή όταν παίζουμε συνέχεια ρε ακούγεται πάρα πολύ άσχημο, θα παίξουμε στο 1 του μέτρου την νότα ρε, ενώ στο 2 του μέτρου θα παίξουμε την νότα λα, που είναι η πέμπτη της χορδίας. Η ρε είναι η θεμέλιος και η λα είναι η πέμπτη. Πάμε να δούμε πώς θα γίνει αυτό. 1, 2, 3, 4. Εύκολο, το έχουμε ξαναδεί. Πάμε να το δούμε λίγο και σε κανονική ταχύτητα. Πώς βγαίνει. Αυτή είναι η κουαράτσα. Ελπίζω να είναι κατανοητό, ούτως ή άλλως τον έχουμε ξαναδεί το ρυθμό, απλά εδώ το παίζουμε σχεδόν στη διπλάσια ταχύτητα και θεωρείται κουαράτσα. Στην ουσία αυτό είναι η κουαράτσα. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Καλή μελέτη!